Η άποψή σας ποια είναι, ότι τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα, τα μέτρα που έχουν πάρθει θα βοηθήσουν? Υπάρχουν και επιστημονικές προγνώσεις, για παράδειγμα του κυρίου Σαριγιάννη, ο οποίος λέει ότι μέχρι τις 20 Γενάρη θα δούμε μια κορύφωση της πανδημίας και μετά μέχρι τα τέλη του Απρίλη μπορεί να δούμε και μηδενικά κρούσματα. Κύριε Μηδρά, καλημέρα σας. Η πανδημία είναι φανερό πλέον ότι έχει ξεφύγει. Τα μέτρα τα οποία έχει πάρει η κυβέρνηση μέχρι σήμερα δεν αποδίδουν, γιατί απλά είναι ημίμετρα. Η επίταξη τώρα των ιδιωτών γιατρών ξαναέγινε σε κάποιο βαθμό και το προηγούμενο διάστημα. Δεν απέδωσε. Οι λύσεις, και τις έχει προτείνει το Κομμουνιστικό Κόμμα, είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ο γιγαντωμένος μέσα από την πολιτική που έχει εφαρμόσει η κυβέρνηση μέχρι σήμερα, και όχι μόνο η παρούσα αλλά και η προηγούμενη, ιδιωτικός τομέας, οι επιχειρηματίες υγείας, είναι ανάγκη σήμερα να επιταχθεί για να σωθούν ζωές. Και όχι μόνο οι μονάδες παροχής υγείας, οι κλινικές ιδιωτικές, αλλά και τα μεγάλα εξεταστικά κέντρα. Ήδη υπάρχει μία κουκορομαχία ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ, αναπτύχθηκε χθες, ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και την κυβέρνηση, για το αν τα εμβόλια θα έπρεπε να συνταγογραφηθούν ή όχι. Εμείς λέμε ότι είτε συνταγογραφημένα, είτε με τη μέθοδο που το επιλέγει η κυβέρνηση, αυτοί οι οποίοι τελικά πρημοδοτούνται είναι οι ιδιώτες. Μέσω των μεγάλων εξεταστικών κέντρων βλέπουμε τις τεράστιες ουρές στα πεζοδρόμια αυτών των κέντρων. Ο λαός, ο οποίος μιλήσατε εσείς για το τέλος του μήνα, δεν είναι το τέλος του μήνα, είναι σήμερα το βράδυ, θα έχουν πεθάνει δεκάδες συνανθρώπων μας. Το πρόβλημα είναι σήμερα. Και σήμερα το πρόβλημα η κυβέρνηση επιλέγει να το πετάξει, να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση, δεν είναι δόκιμη, αλλά πραγματικά το κάνει πάσα σαν ευθύνη στον λαό. Οι ευθύνες βαρύνουν απόλυτα την κυβέρνηση, την πολιτική της και όλα τα μέτρα τα οποία αρνείται να πάρει, πρημοδοτώντας βέβαια τον ιδιωτικό τομέα υγείας, αλλά και τα υπόλοιπα, ναι, και τον υπόλοιπο επιχειρηματικό κόσμο, ο οποίος ουσιαστικά βάζει τον λόγο του, τον παρεμβάλλει μέσα στον επιστημονικό λόγο και στα επιστημονικά πρωτόκολλα. Κύριε Πιταρά, αυτή τη στιγμή όντως υπάρχει μια αυξημένη κινητικότητα στο εσωτερικό της Τουρκίας, η οποία απεικονίζει μια διαμάχη της τουρκικής αστικής τάξης και τα συμφέροντα, αν θέλετε, τα διαφορετικά συμφέροντα τα οποία εκπροσωπούνται από διάφορους πόλους. Όμως τόσο η κυβέρνηση όσο και η αντιπολίτευση ουσιαστικά δεν φωτίζουν την μεγάλη εικόνα, η οποία είναι και η αιτία αυτής της επιθετικότητας της Τουρκίας απέναντι στην Ελλάδα. Ποια είναι αυτή η μεγάλη εικόνα? Οι ανταγωνισμοί οι οποίοι αναπτύσσονται στην περιοχή μας των μεγάλων υπεριαλιστικών κρατών, όπως είναι Ρωσίας, Ηνωμένων Πολιτειών, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Ρωσία κτλ. Βλέπουμε τις εστίες στην περιοχή μας να πολλαπλασιάζονται. Βλέπουμε την Ουκρανία. Τις τελευταίες μέρες βλέπουμε τα δραματικά γεγονότα στο Καζακστάν. Όλα αυτά τα στοιχεία δεν είναι άσχετα με τον καθορισμό της τάσης της Τουρκίας απέναντι στην Ελλάδα. Η ελληνική κυβέρνηση, όπως και η αντιπολίτευση όταν ήταν κυβέρνηση, το πρώτο βήμα στο οποίο προέβαιναν όταν κορυφώνονταν η τουρκική επιθετικότητα ήταν προσφυγή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Τι κρύβουν οι ελληνικές κυβερνήσεις? Ότι τόσο το ΝΑΤΟ όσο και η Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά πρημοδοτούν αυτήν την επιθετικότητα της Τουρκίας, κρύβοντας ή συσκοτίζοντας ή μη θέλοντας να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις και ουσιαστικά οδηγώντας την σε μια κατάσταση ασυδοσίας. Αυτά όλα τα στοιχεία είναι πραγματικά επιβαρυντικά, είναι επικίνδυνα και φυσικά τόσο η κυβερνητική πολιτική όσο και η στάση της αξιωματικής αντιπολίτευσης δεν βοηθούν. Στους προλαγίσαντες στο πάνελ σήμερα, από τους προλαγίσαντες, κανείς δεν αναφέρθηκε σε αυτά τα στοιχεία τα οποία πραγματικά ρίχνουν λάδι στη φωτιά στην τουρκική επιθετικότητα. Έλληνες στρατιωτικοί
Συνυπάρχουν στα ίδια επιτελικά γραφεία του ΝΑΤΟ με τους Τούρκους. Συνεργάζονται, επεξεργάζονται σχέδια. Ναυτικές πολεμικές μονάδες της Ελλάδας συμμετέχουν και μάλιστα πότε υπό τη διοίκηση Τούρκου, πότε υπό τη διοίκηση Έλληνα στις περιοχές της Ανατολικής Μεσογείου. Απ' την άλλη μεριά καλλιεργείται στο λαό ότι δίθεν βρισκόμαστε στα μετερίζια. Κύριε Παναστάση, αν έχετε την καλοσύνη, μόνο να ολοκληρώσουμε γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο. Ολοκλήρωσα κύριε Πιταρά, θέλοντας να πω ότι η εικόνα δεν είναι αυτή που παρουσιάζει η κυβέρνηση. Πραγματικά υπάρχει κίνδυνος να οξυνθούν τα ελληνοτουρκικά, αλλά φυσικά με διαφορετικές αιτίες.